Χαίρετε. Έχουμε ένα vlog σήμερα που έχει μέσα κυπριακή λέξη. Θα την εξηγήσω όμως. Θα την εξηγήσω την κυπριακή λέξη. Καταρχάς να σας πω ότι είμαι καλά, ότι εξακολουθώ να είμαι σε διακοπές, παρόλο που στέλνετε με τις δεκάδες τα email τη μέρα. Δυστυχώς δεν μπορώ να τα διαβάσω. Θα κάνω όμως ένα θέμα λίγο light σήμερα που το ζήτησε μια φίλη, η οποία μου έγραψε τα ακόλουθα. Μου άρεσε πολύ, μου λέει, που είπε σε ένα βίντεο, είναι Κύπρια αυτή η κοπέλα, μου άρεσε πολλά, που σημαίνει μου άρεσε πολύ, που είπε σε ένα βίντεο, άντρας ό,τι να είναι, αχαχαχαχα. Εγώ είμαι μόνη. Δοκίμασα κάτι καφέδες, αλλά κουρούπετι, και το λέει με κεφαλαία. Η λέξη κουρούπετι, στο λεξικό του Κάπα Γιαγκουλή, μικρός ερμηνευτικός και τιμολογικός θησαυρός της κυπριακής διαλέκτου, στο λίμμα κουρούπετος γράφει από το τουρκικό γκουρμπέτ, που σημαίνει αυτός που περιφέρεται άσκοπα, ατιμέλητος. Μια λέξη με πολύ κακή έννοια που χρησιμοποιείται ευρέως. Συνήθως την χρησιμοποιούμε για τους επιπόλαιους νεαρούς, που το μόνο που τους νοιάζει είναι η καλοπέρασή τους. Άρα η λέξη κουρούπετ που μου ζητάει να κάνω για αυτούς βίντεο φίλοι, σημαίνει αυτός που περιφέρεται άσκοπα, ατιμέλητος. Συνήθως τη χρησιμοποιούμε για επιπόλαιους νεαρούς που το μόνο που τους νοιάζει είναι η καλοπέρασή τους. Εγώ θα έλεγα κουρούπετους ή και μεγαλύτερους από τους νεαρούς. Κάνε μας και ένα βίντεο, λέει, επάνω στη μαλάκινση εγκεφάλου που επικρατεί στην εποχή μας. Βγαίνει σε έναν καφέ, ένα φαγητό. Δεν τους κάθεσαι. Μέχρι την άλλη εβδομάδα μιλούμε άλλοι. Εγώ φεύγω, δεν το ανέχομαι αυτό. Μα τι στα κομμάτια, φταίω εγώ ή όλες είναι έτσι? Γελόγραφοι φίλοι. Κάνε ένα βίντεο με τίτλο «Άντρες κουρούπετι, πώς τους διαχειρίζεστε για να μην τρελαθείτε, αχαχαχαχα, αγαπώ σε». Και μου στέλνει και φωτογραφία που διαβάζει το βιβλίο «Το έρωτας αυτός ο διάγνωστος». Λοιπόν, «Άντρες κουρούπετι», λέει, «και πώς τους διαχειρίζεσαι». Για να μην τρελαθείς, λέει, εγώ έχω πάει λίγα ντίνερ και καφέδες με κουρούπετους, τουλάχιστον με κέρασαν. Παλιά κερνούσα εγώ, ήμουν πιο βούρλο. Λοιπόν, στη δημοτική, η φίλη μου ζήτησε να κάνω ένα βίντεο για τα ραντεβού εκείνα που βγαίνουν κάποιες γυναίκες ή πολλές γυναίκες που βγαίνουν ραντεβού με άνδρες, οι οποίοι δεν έχουν σοβαρότητα και δεν είναι διατεθειμένοι να κάνουν μια ουσιαστική γνωριμία. Λέει, πας για ένα δείπνο, πας για έναν καφέ, δεν τους κάθεσαι, δηλαδή δεν προχωράς στο να γίνει σεξουαλική σχέση κατευθείαν, και μέχρι την επόμενη εβδομάδα μιλούν με άλλη κοπέλα. Εγώ θα συμπλήρωνα, μιλούν παράλληλα. Μπορεί να μιλούν παράλληλα με άλλες κοπέλες και την ώρα που πίνουν καφέ με σένα και μετρούν τις πιθανότητες θα μου κάτσει, δεν θα μου κάτσει ή μου κάνει ή δεν μου κάνει αυτή, μπορεί ήδη να έχουν και συνομιλίες με άλλες γυναίκες, τις οποίες να έχουν στο περίμενε για να πάνε για ένα άλλο καφέ, ένα άλλο ντίνερ. Λοιπόν, μαλάκιν συγκεφάλου στην εποχή μας γράφεις. Εγώ έχω τη γνώμη πως δεν είναι η εποχή που κάνει τους ανθρώπους, είναι οι άνθρωποι που κάνουν την εποχή, και θεωρώ ότι οι περισσότεροι από εμάς είμαστε... Μένουμε έτσι λίγο αποσβολωμένοι όταν παρατηρούμε και στον εαυτό μας, αλλά και σε άλλους ανθρώπους γύρω μας, μία πνευματική και συναισθηματική ανοριμότητα. Η εποχή είναι βοηθητική ως προς αυτό, μόνο όσον αφορά στη μεγάλη προσφορά που υπάρχει σε διαθέσιμους ανθρώπους, που εύκολα έχεις πρόσβαση σε αυτούς για να βγεις για ένα ραντεβού, για να κάνεις μία γνωριμία. Αντιλαμβάνομαι ότι η φίλη μιλάει για γνωριμίες μέσω διαδικτύου, κυρίως, είτε μέσα από τα κοινωνικά δίκτυα, είτε μέσα από site γνωριμιών, από ιστοσελίδες γνωριμιών, όπου εύκολα κάποιος ή κάποια μπορεί να δημιουργήσει ένα προφίλ και να αρχίσει να συνομιλεί με πολύ κόσμο, όχι ένα και δύο πρόσωπα, με πολλά πρόσωπα. Κάτι το οποίο δεν ήταν εύκολο να συμβεί παλαιότερα, ήθελε πολύ μεγαλύτερη κινητοποίηση και μεγαλύτερο έξοδο κάποιος να γνωρίσει τόσα πολλά πρόσωπα του φίλου που τον ενδιαφέρει ή που την ενδιαφέρει ερωτικά, σεξουαλικά. Ζούμε έτσι λίγο σε μια εποχή που είναι εύκολο οι σχέσεις να γίνουν fast food, εάν οι άνθρωποι είναι αρκετά ανώριμοι ώστε να μην πάρουν τον εαυτό τους και τους άλλους τα σοβαρά.
Και όπως έχουμε πει πολλές φορές, it takes two to tango. Χρειάζεται δύο για να χορέψουν ταμγκό. Λες πώς να διαχειριστείς αυτούς τους κουρούπετους, δηλαδή αυτούς που σε ενδιαφέρει μόνο η καλοπέραση τους και δεν έχουν καμία σοβαρότητα, είναι άνδρες ό,τι να είναι, όπως είπα εγώ προηγουμένως. Εδώ να σημειώσουμε ότι υπάρχουν και γυναίκες ό,τι να είναι, για να λέμε τα πράγματα όπως έχουν, να είμαστε δίκαιοι. Δεν είναι μόνο άνδρες κουρούπετοι, είναι γυναίκες κουρούπετια. Κουρούπετες, δεν ξέρω ποια είναι η λέξη, ποιο είναι το επίθετο στη θηλυκή, στο θηλυκό, στο γυναικείο. Λοιπόν, it takes two to tango, άρα όταν γνωρίζουμε έναν άνθρωπο, μπορούμε από την αρχή να δούμε εάν έχουμε παρόμοιες αρχές και αξίες και αν θέλουμε τα ίδια πράγματα από μια γνωριμία. Δεν υπάρχει λόγος να τρελαθούμε ή να χάσουμε την αυτοεκτίμηση μας ή να χάσουμε την αυτοπεποίθηση μας αν πάμε για ένα ραντεβού με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει εντελώς διαφορετικές απόψεις και ιδέες για τη ζωή από ό,τι έχουμε εμείς. Δηλαδή βγαίνεις για ένα ραντεβού, πολύ καλή ιδέα είναι να πληρώνει ο καθένας το φαγητό του ή τέλος πάντων να μην πληρώνουμε ο ένας το φαγητό του άλλου, γιατί λέει η φίλη ότι είχε βγει πολλά τέτοια ραντεβού παλιότερα που πλήρωνε κιόλας για το φαγητό των συνοδών της, ή αυτό μου έβγαινε ένα ραντεβού μαζί της. Εγώ δεν θα πω ότι ο άνδρας πρέπει να πληρώνει και η γυναίκα να μην πληρώνει, να πληρώνει ο καθένας τα δικά του, εφόσον πρόκειται για γνωριμία η οποία δεν ξέρουμε αν θα οδηγήσει σε κάτι το ρομαντικό ή όχι. Η γνώμη μου, εντάξει, μην με πάρετε με τις πέτρες. Λοιπόν, ή αν με πάρετε, είναι διαδικτυακά και δεν θα με φτάσω. Δεν θα με βρουν οι πέτρες που θα μου ρίξετε. Λοιπόν, βγαίνεις σε ένα ραντεβού, βλέπεις έναν άνθρωπο, συνομιλείς με έναν άνθρωπο, ο σκοπός σου είναι να εξακριβώσεις αν υπάρχει με αυτόν τον άνθρωπο συμβατότητα. Και πέραν της εμφανισιακής συμβατότητας και της ερωτικής συμβατότητας, δηλαδή αν υπάρχει ερωτική έλξη και ενδιαφέρον και από τις δύο πλευρές, είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν και να υπάρχει και ταύτιση στις επιδιώξεις των δύο ανθρώπων και στις πεποιθήσεις των δύο ανθρώπων. Για παράδειγμα, αν βγαίναμε ραντεβού με έναν άνθρωπο ο οποίος είχε εκ διαμέτρου αντίθετες πεποιθήσεις με εμάς, δεν θα μας ενδιέφερε αν μας έπαιρνε στα σοβαρά ή μας έπαιρνε στα σόβαρα, επειδή εμείς με τίποτα δεν θα φτιάχναμε σχέση με κάποιον που έχει εκ διαμέτρου αντίθετες πεποιθήσεις από εμάς. Τι συμβαίνει όμως? Τι γίνεται όμως? Επειδή φοβόμαστε τη μοναξιά, επειδή έχουμε μάθει να θεωρούμε το να είσαι μόνος πολύ χειρότερο από το να είσαι συντροφευμένος και δεν έχουμε βάλει σε εφαρμογή το καλύτερα μόνος παρά κακά συντροφευμένος, το οποίο έχουμε πολλές φορές, καλύτερα να είναι μόνος κάποιος παρά να έχει κακιά συντροφιά, ατέριαστη συντροφιά, κακοποιητική συντροφιά, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε εκπτώσεις, είμαστε έτοιμοι να δεχθούμε πράγματα που διαφορετικά δεν θα δεχόμασταν προκειμένου να μην είμαστε μόνοι. Οπότε ακόμη και ένας άνθρωπος που τα βγούμε έξω μαζί του φαντάζει ατέριαστος και φαντάζει ότι δεν κάνει για μας, είναι επιθυμητός εάν μας θέλει. Δηλαδή παίζει πάρα πολύ ρόλο εάν μας θέλει ο άλλος και όχι αν το θέλουμε εμείς. Το έχουμε πει πάρα πολλές φορές εδώ στα βίντεο ότι αν δεν θέλουμε εμείς κάποιον δεν πάει να καίγεται για μας, δεν υπάρχει λόγος να προχωρήσουμε σε σχέση μαζί του, εκτός και αν ανήκουμε στην κατηγορία των ανθρώπων που φοβόμαστε τόσο πολύ τη μοναξιά και άρα πουλούμε φτηνά τον εαυτό μας προκειμένου να μην είμαστε μόνοι. Και επειδή είχαμε κάνει πρόσφατα το βίντεο με το τι απαντούμε σε ερωτήσεις οι οποίες είναι αγενείς ερωτήσεις και αδιάκριτες ερωτήσεις, πολλοί από εσάς έχετε γράψει ότι σας έχει τύχει να σας κάνουν τέτοιες αδιάκριτες ερωτήσεις του γιατί να είσαι μόνη, γιατί να είσαι μόνος, γιατί δεν παντρεύεσαι, γιατί δεν έχει σχέση, άνθρωποι οι οποίοι είναι κακώς συντροφευμένοι, άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται σε κακοποιητικές σχέσεις και σαν να έχουν μια νοοτροπία όπως την αλεπούμε την κομμένη ουρά, έκοψα εγώ την ουρά μου, να την κόψετε κι εσείς, να μην ζηλεύω ότι έχει ανθρώπους που δεν είναι κομμένη ουρά τους και έχουν μια ωραία φουντωτή ουρά. Δεν θεωρώ ότι είναι λόγος δικής μας συναισθηματικής και ψυχικής κατάρρευσης το γεγονός ότι γνωρίζουμε μη συμβατούς ανθρώπους σε πρώτα ραντεβού. Ίσα-ίσα μπορεί να είναι και μια ευκαιρία για να το διασκεδάσουμε με την έννοια του να το δούμε και χιουμοριστικά. Σκεφτείτε όταν πηγαίνετε ραντεβού ότι γνωρίζετε κάποιους χαρακτήρες από καρτούν ή ότι γνωρίζετε ενδιαφέροντες ανθρώπους, ότι πάτε στο τσίρκο, σκεφτείτε το και έτσι. Ξαναλέμε όμως ότι τα πρώτα ραντεβού με αγνώστους γίνονται σε χώρους δημόσιους, σε κεντρικούς χώρους όπου υπάρχει και άλλος κόσμος που παρακολουθεί.
Δεν πάμε να συναντηθούμε με κάποιον για πρώτη φορά στο σπίτι μας, στο σπίτι του, στο αυτοκίνητό του, στο αυτοκίνητό μας. Παίρνουμε όλα τα μέτρα ασφάλειας. Σε ένα βίντεο που είχαμε κάνει πριν μερικούς μήνες για τις ιστοσελίδες γνωριμίων, αν κάνετε search στο YouTube το όνομά μου και τη λέξη ιστοσελίδες γνωριμίων, θα σας βγάλει εκείνο το βίντεο. Είχαμε πει ότι παίρνουμε μια σειρά μέτρων για να προφυλάξουμε τη σωματική μας ασφάλεια. Για την ψυχική και συναισθηματική μας ασφάλεια, θεωρώ ότι η ασπίδα προστασίας είναι ότι δεν σημαίνει ότι με όποιον βγούμε ραντεβού μας κάνει και για σύντροφος, είτε άντρας είναι είτε γυναίκα είναι. Βγαίνουμε ραντεβού για να δούμε τι παίζει. Δεν βγαίνουμε ραντεβού για να φτιάξουμε οπωσδήποτε σχέση. Δεν βγαίνουμε ραντεβού για να μας δώσει έγκριση το άλλο το πρόσωπο ότι είμαστε καλοί για αυτόν ή καλοί για σχέσεις γενικώς. Να μάθουμε να βγαίνουμε ραντεβού χωρίς προσδοκίες. Στα ραντεβού, στα τυφλά ραντεβού, στα ραντεβού που γίνονται μετά από γνωριμία στο διαδίκτυο, πάμε έχοντας όλες τις επιλογές ανοιχτές. Πάμε να συναντήσουμε κάποιον που μας κάνει και θα είμαστε μαζί. Πάμε να συναντήσουμε κάποιον που δεν μας κάνει και δεν θα είμαστε μαζί. Πάμε να συναντήσουμε κάποιον που είναι επικίνδυνος για να είμαστε μαζί, άρα σηκωνόμαστε και φεύγουμε γρήγορα για να είμαστε μαζί. Πάμε να συναντήσουμε κάποιον ή κάποια που είναι απαράδεκτο πρόσωπο για να είμαστε μαζί κλπ. Δεν σημαίνει ότι όταν πάμε σε ένα ραντεβού πάμε να βρούμε το μελλοντικό μας άνδρα, τη μελλοντική μας γυναίκα. Πάμε να δούμε τι παίζει και πάμε στα πρώτα ραντεβού χωρίς προσδοκίες, έχοντας πλήρη επίγνωση του ποιοι είμαστε εμείς και τι ακριβώς θέλουμε από τη ζωή μας. Και όχι να πηγαίνουμε προσπαθώντας να πείσουμε το άλλο πρόσωπο να μας θελήσει, αλλά να πηγαίνουμε για να δούμε αν μας κάνει το άλλο το πρόσωπο πρώτα και μετά να δούμε αν μας θέλει και αν το θέλουμε. Αυτά. Φιλιά. Και ξαναλέω ότι δεν προλαβαίνω. Είναι τέλος Αυγούστου του. Προσπαθήστε προς το τελευταίο δεκαήμερο του Αυγούστου του 2021. Είμαι εν ώψη μετακόμισης. Πήγα 2 μέρες διακοπές. Μου στέλνετε πάρα πολλά mail. Δεν μπορώ καν να τα διαβάσω. Φιλιά.